Παύλος εδώ και σήμερα θα κάνουμε το part 2 όπως σας είχαμε υποσχεθεί. Εδώ είμαστε με τον Γιάννη. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Πάμε. Ακολούθαμε. Είμαι ένας από τους καλύτερους Έλληνες. Εύχομαι δηλαδή. Ναι, εδώ για το φτωχικό όροφο. Εδώ ωραία. ναι, για το φτωχικό όροφο. Θα πω εγώ τον πρώτο όροφο 1, 2, 3 και τα άλλα εσύ. Να. 1, 2, 3. Φτωχικός όροφος. Δεν είναι καθόλου φτωχικός όροφος. Αυτά είναι τα φτωχά. Τα φτωχά σου. Ίσως εκλείδωσα. Δεν πειράζει. Los Chilis Base. Los Hackers με ένα trade base 337 million. Ducky Bros Fire 540 million. Καλίκα Bros 115 million. Jim Bros με 4 trade 850 million. Base. Όλα να σου πω ότι ο κάτω όροφος ο κάτω όροφος είναι η Avra ή Craft. Οκ. 2 Daji. Δεν το κατάλαβα. Digi Narwhal. Ναι. Ένα Cyber και ένα Base. Το Cyber με 4 trade 5,8 billion. Και το Base και το με 4 trade αλλά 3,7 billion. W. Hydra Bunny που υπάρχουν νομίζω λίγα στον κόσμο. Avra Farm αυτό, Lucky Block. Οκ. Και Money Ωραία, Bros. και για να σου κάνω λίγο πιο ενδιαφέρον το βίντεο. Ναι. Μισό. Θα έρθει κάτω. Εκεί στην κενή. Να κάνουμε ένα Avra Farm. Οκ. Θα το κατεβάσεις από κάτω. Μίλα και για το Money Bros και τα ανοίγω. Το Money Bros βασικά θέλω να πω για αυτή τη 3, 2, 1, ανοίγω. Έφερε ήδη. Δεν πειράζει. Πήγανε τζάμπα τα Robux. Αλλά δεν πειράζει. Και Money Bros με 2, 4, 6, 7 trades και 1,4B. Τώρα το game. Μίλα για το Money Bros. Το Money Bros είναι πολύ ωραίο. Έχει πολύ ωραία trades. Έχει Glitch, Namecat, Fire, Chicletera, Bombardillo, Spider και Ματέο. Πάμε πάνω. Πάμε πάνω. Από το παράθυρο πρώτα. Ωραία. Νομίζω έχω κλειστά VFX. Να δω. Ναι, κλειστά. Ένα δε. Ωραία. Πες 1, 2, 3. Ωραία, 3. 1, 2, 3. Φτωχικό παράθυρο. Πώς είναι φτωχικό, bro? Πώς γίνεται να είναι φτωχικό και απλά να έχει το φτωχικό παράθυρο 3 dragons, Ένα base, ένα gold και ένα diamond. Και ωραία. Θες να πω 1, 2, 3 για το πίσω που λίγο. Ναι. Έχει ένα πολύ καλό γκάραμα. Γκάραμα. 3, 2, 1. Αυτό είναι τουμ attack. Ναι. Και αυτό είναι μηγκατίτο πάνω σε κάντι. Οκ. Και αυτό Raider πάνω σε κάντι. Radioactive Dragon κανελώνει με τουμ attack 3,1B. Candy Γκάραμα χωρίς rage. Candy Dragon, sorry guys. Dragon είναι, όχι γκάραμα. Ναι, μπερδεύτηκα. Dragon κανελώνει Candy με Raider Trade. Dragon κανελώνει Candy με Chicletera και Mega Tito Trade 3,3B. Dragon κανελώνει Galaxy με Fire και Poland. Έχω κουραστεί να λέω το Dragon κανελώνει για να φανταστείς. Πάμε πάνω.
από εδώ. 1, ναι, 1, 2, 3. Μπρο, τι είναι αυτά! Θα πάθω καρδιά. Εμείς στο λικτή εδώ πέρα τι θα γίνει πίσω. Εντάξει, μην μου κάνεις spoil. Dragon Cannelloni Rainbow με Fire και Ninecat. 5 billion. Dragon Cannelloni Cyber με Fire και Borbadillo. Dragon Cannelloni 4,3B με Fire και Spider. Dragon Cannelloni Lava με 3,5B με Mega Tito και Dual Trade. Να ανοίξω λίγο τα VFX, να δω μόνο τα Dragons. Άνοιξε. Θες να τα έχω και τα VFX ανοιχτά και για πίσω? Ναι. Okay. Εάν έχεις, μετράω. όπως είχαμε πει και στο προηγούμενο βίντεο και σε όλους θα γίνει αυτό, εάν έχετε OG, μισό, περίμενε, μη γυρίσεις. Εντάξει, μου κάνει spoil. Μη γυρίσεις. Εντάξει ρε, οκ. Αυτή τη φορά δεν θα μετρήσω 1, 2, 3, θα μετρήσω 3. 2, 1, μπορείς να γυρίσεις. Εντάξει. Ο Μπρο έχει σχεδόν όλα τα OGs. Ας το πούμε αυτό. La Supreme! Αυτό εδώ το Kerberos είναι υπερσπάνιο γιατί είναι base με 6 trade. W παίζει ένα από τα καλύτερα servers που... Βασικά είναι το καλύτερο servers που έχω δει. Που είναι base. Μπροστά μου. Βλέπουμε εδώ απλά ένα strawberry gold. Ναι, οκ. Αυτά δηλαδή είναι τα καλύτερά σου ή στην άλλη βάση έχεις καλύτερα? Ωραία, θα σου κάνω ένα μικρό spoil. Έχω άλλα 8 dragons. Όχι, μη μου κάνεις. Απλά πες μου αν έχεις καλύτερα. Και 2 τζιντζερίνια. Οκ. Θα πάω στους blocks. Strawberry elephant gold. Meow diamond με 9cat. Skibidi toilet με spider. Cerberus base με 6 trade 4,3B και La Supreme. Μπορώ να πάρω το La Supreme. Βασικά μπορώ να πάρω Strawberry και La Supreme για index. Πάρτα, ναι. Και σαν voucher. Παίρνω πρώτα το La Supreme. Για να δουν τα παιδιά σε W. Είμαι και W. Και να σε εμπιστεύονται. Το πήρα, ορίστε, κοιτάξτε. Το παίρνει εδώ το παιδί, ο Γιάννης. Ο Γιάννης είναι πολύ καλό παιδί και έχει W βάση. Θες να πάρω κάποιο άλλο G για να μην φοβάσαι μη σε σκαμάρω? Πάρε το elephant, να ξέρεις τι έχει. Strawberry elephant. Strawberry. Το πω αυτό και έρχομαι να χαιρετήσουμε. Strawberry elephant. Είναι ακραίο που με δίνεις και index. Έλα εδώ να χαιρετήσουμε. Κάτσε λίγο να το πω πάνω. Να πάρω και το Skibidi έτσι. Πάρ' το, ναι. Για να δούνε, μάγκες, να ξέρετε, είμαι full legit. Τώρα θα μπορούσα να το σκαμάρω 3.000 ευρώ brain rot και δεν το έκανα. Για να φανταστείτε. Ναι, κάτσε να σου ανοίξω. Τράστε. Είναι W. Θα μπορούσε τώρα απλά να μην είχε σκαμάρει και να είχε κερδίσει απλά ελεφάντες και τέτοια. Αλλά είναι W το βέβαια. Μέχρι να το ανεβάσει ο Γιάννης πάνω να πω να κάνετε ένα subscribe και ένα like και να γράψετε στα comments το όνομά σας για να κάνουμε και μαζί σας ένα βίντεο. Επίσης πείτε μου και ιδέες
για Rivals και διάφορα παιχνίδια για να μην κάνουμε μόνο στο Labyrinth. Τι! Σάμι, Σέμι, τι έγινε. Σάμι. Μάγκες, για κάποιο λόγο μας έβαλε strawberry. Δεν ξέρω τι φάση. Έλα, πάμε να χαιρετήσουμε τα παιδιά. Πάμε, Δεν το βλέπω να σπονάρει η strawberry elephant. Αλλά μακάρι. Απλά το έβαλε. Απλά τρολάρει. Κάτσε άλλο μπροστά από το base να φαίνεται το strawberry base εδώ. Σας χαιρετούμε και θέλω Παιδιά, έχεις να κάποια ξέρετε, λόγια να είμαι και πεις. leaderboard. Θα με δείτε 20 με 15 όταν γυρίσω Ελλάδα. Τώρα αυτή τη στιγμή δεν είμαι στην Ελλάδα. Έχω πάει ταξίδι. Νομίζω του κόσμου δεν φαίνεσαι. Σωστά. Στον κόσμο. Ναι. Όχι, είμαι στις Ελλάδος. Οκ. Αλλά θα μπω και στον κόσμο, μην ανησυχείτε. Έχεις κάτι που θες να πεις στα παιδιά? Θέλετε να σας δείξω ποια base έχω. Ναι, το είχαμε υποσχεθεί αυτό. Να πούμε την αλήθεια. Έχω τα 3 base στα WG. Ναι, εντάξει, μας τα έδειξες και πριν. Να μου. Rainbow. Rainbow. Οκ, W βάση. Εγώ θα κάθομαι από εδώ για να φαίνεται και τα OG. Να σας τις πω γιατί είναι πολλές. Γιατί? Έχω πολλές. Άντε θα σας τις δείξω. Λάβα. Βγάλω τα και πλάγια περνάω είναι μια γρήγορα. Ναι. Candy. Καλά, λογικό. Στα έχουν κάνει δώρο αυτά, τα bases. Ή εσύ μόνος. Όχι, τα έχω δώσει Dragon και Dragon. King Young. Έστω και μου πεις ότι την έχεις έχεις όλες τις και εσύ. βάσεις. Ναι, τις έχω κι εγώ. Είναι πολύ ωραία η King Young. Μετά έχω Halloween, Radioactive, Cursed, Aquatic, Valentine's, Lucky, τις δύο της Easter και το Pot of Gold. Divine δεν έχεις, Έχω πάρα πολλές. Divine. Εντάξει, οκ. Ο μπρο παίζει να έχει δώσει skip για όλες τις βάσεις. W. Έλα, Όχι, χαιρετήσουμε έχω και τα δώσει 4 παιδιά. Dragon και τις Mob. Τελικά δεν μας πόνερε στο Κάτσε να βάλω. Αυτή εδώ η βάση σε κάνει καλύτερο παίχτη. Ναι, οκ, φυσικά. Έχεις να πεις κάποια πράγματα για τους θεατές μας? Παιδιά, όλα αυτά τα έχω κάνει με ανταλλαγές, δεν πετάω λεφτά. Οκ, Το κανάλι μου στο TikTok λέγεται Roblox Games. Και αυτό, γεια σας. Εγώ έχω να πω κάτι τελευταίο. Να κάνετε όλοι ένα follow και ένα like και να μου πείτε πάλι τις ιδέες, τι να παίξουμε. Καλή συνέχεια!